Όπου ημών δημιουργεί εις πολλών την εσφωτά. Και τη δεόμεθα υπέρ του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Ταύτης Ποτίου Ιερομονάχου και της συνοδείας αυτού και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν κατά ξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την ίσο ταύτη, των ευλαβών προσκυνητών της Ιεράς Μονής Ταύτης, των μετευλαβία συμμετεχόντων εις την Ιεράν λιτάνευσιν ταύτην μετά των οικείων αυτών, υγείας και θείας βοηθείας πέρα αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Ιεράν Μονήν και νήσων ταύτην και πάσαν Μονήν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλοφύλων, εμφυλίων, πολέμου και αγγελίου θανάτου και υπέρ του ήλιων, εμπρικιωρές, διάλεξες, των αγαθών και φυλάκρων των θεότητων, που αποστρέψε. Των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν και ήλαιος γεννούμην δέστερ της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐμ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν τη γεννήση την παρθενίαν εφύλαξας, εν τη κίνηση των κόσμων ου κατέλειπες Θεοτόν και μετέστης προς την ζωήν μη την υπάρχουσα τη ζωής και τες πρεσβείες τες ευλητρουμένοι εν θανάτου καθηκάσιμον της πίστεως κήρυγμα και οδηγέτη λαού εργάτην ακάματον της Εκκλησίας Χριστού κοσμάν εφηβήσομεν όλης γαρ και χωρία εν ημέρες δουλείας λόγης παρηγορίας και ελπίδας στηρίξας που μαρτυρίου τέλος ευκλές χαίρον εδεξατόν. Όπως στα Ιεροσόλυμα γνωρίζετε και θα έχετε ακούσει, όταν όλοι οι Ορθόδοξοι πάσα γλώσσα και φιλοί με τον Πατριάρχη Ιεροσολύμου, τον Κύριο Θεόφιλο, πηγαίνουν έξω από την πόλη στη Γεστημανή, όπου είναι ο τάφος της Παναγίας, τον υπόγειο αυτό ναό, συμπλέκεται το θεϊκό και το ανθρώπινο. Και ταυτόχρονα τα εξωτερικά στοιχεία όχι απλώς βεβαιώνουν τη μαρτυρία της πίστεως, αλλά δίνουν και τη συνέχεια. Έτσι και εμείς, λυτενεύοντας την εικόνα της Παναγίας έτη και έτη, πάπων προς πάπων σε αυτόν τον ιερό μοναστεριακό χώρο, είμαστε στο σημείο που κατά παράδοση εδώ στο βράχο μίλησε ο Άγιος Κοσμάς. Και βλέπετε η συνέχεια από γενιά σε γενιά, από αιώνα σε αιώνα, βεβαιώνει την ταυτότητά μας, βεβαιώνει την πίστη μας, βεβαιώνει την αλήθεια. Πάντοτε έτσι πρέπει να ζούμε και να πορευόμεθα. Και να μην βγάζουμε τον παράγοντα της Θείας Πρόνοιας από τη ζωή μας και το Θεό και την Παναγία μας, τους Αγίους μας, από την καθημερινότητά μας. Το
Το ανθρώπινο και το θεϊκό μετά την ενανθρώπιση, τη σταυρική θυσία και την Ανάσταση του Κυρίου συμπορεύονται. Αυτή την αλήθεια που είναι η βάση, το θεμέλιο της πίστος, να μην φεύγει από τις καρδιές σας παρακαλώ. Και του χρόνου επιστρέφουμε να γίνει και η αρτοκλασία στο πρόφυλο του μοναστηριού.